Γεια σας από το 26ο Infocom World. Δίπλα μου βρίσκεται ο κύριος Άντζελο Τζεντίλη, διευθύνοντας σύμβουλος της PartnerNet. Κύριε Τζεντίλη, καλησπέρα. Για άλλη μια χρονιά μαζί, χαιρόμαστε που βρίσκεστε εδώ, σε μια σταθερή παρουσία, σε ένα πολύ σημαντικό event φέτος, από το οποίο θέλω κάποια συμπεράσματα, μιας και ήδη έχουμε παρακολουθήσει αρκετές παρουσιάσεις και round tables, και φυσικά θα ήθελα και να μας πείτε ποιες είναι οι νέες τάσεις στην αγορά, ποιες είναι οι νέες λύσεις που προσφέρει η PartnerNet και πώς μπορούν να βοηθήσουν τον πελάτη. Βεβαίως. Χαρά μας που είμαστε άλλη μια χρονιά εδώ. Φέτος βλέπουμε μια μεγάλη διαφορά στο μίξ των ανθρώπων που βρίσκονται στο συνέδριο. Βλέπουμε περισσότερο κόσμο, βλέπουμε νεότερο κόσμο, βλέπουμε νεοεφυείς εταιρείες, βλέπουμε ομιλίες πιο προς το μέλλον, το οποίο δείχνει μια τάση στην αγορά. Ένα μεγάλο μπράβο στο συνέδριο. Όσον αφορά την PartnerNet, αποκόμισε πολλές ωραίες νέες επαφές, πάλι με φρέσκο κόσμο, το οποίο μας αρέσει. Και όσον αφορά το που πάει η αγορά, μπορώ να πω ότι βρισκόμαστε πλέον στο κομμάτι που έχει βάλει μέσα το Artificial Intelligence, που όλοι μιλάγανε σήμερα γι' αυτό, και αυτό είναι ένα κομμάτι της ζωής μας και ένα κομμάτι της δουλειάς μας, το οποίο έρχεται πίσω από προϊόντα, πίσω από την καθημερινότητά μας, πίσω από οτιδήποτε κάνουμε και κάνει πιο εύκολα τα πράγματα για όλους και πιο γρήγορα και πιο οικονομικά. Άρα για την Ελλάδα των μικρομεσαίων επιχειρήσεων σημαντικός καταλήτης για το αύριο. Και όσον αφορά τις τεχνολογίες τις οποίες εμείς θέλαμε να επικοινωνήσουμε περισσότερο στο συνέδριο, είναι και κομμάτια που ακουμπάνε αυτό το νέο trend, άρα μιλάμε για fiber to the home, fiber to the room. Έχουμε λοιπόν λύσεις που την ονομάζουμε Lightning. Είναι μια λύση η οποία έρχεται να αντικαταστήσει το κλασικό. Ήδη αντικαθιστούμε δηλαδή το fiber. Μία που το βάλαμε και μία που το αντικαθιστούμε. Αντικαθιστά όλη την πολυπλοκότητα του κλασικού fiber που ξέρουμε για fiber to the room σε ένα ξενοδοχείο, σε μια επιχείρηση, το οποίο ακούγεται δύσκολο, δύσκολο στον προγραμματισμό, δύσκολο στο planning, δύσκολο στην αγορά των εξοπλισμών, δύσκολο στο να ενώσεις διαφορετικούς κατασκευαστές που θα έχουν όλα τα components που χρειάζεται να κάνεις όλη αυτή τη λύση. Εμείς για άλλη μια φορά έχουμε το ραβδάκι. Δηλαδή, τα βάζεις όλα όπως τα ήξερες, όπως ήξερες το Ethernet με το καλώδιο, το κλασικό το χαλκό. Τώρα πλέον απλά ακουμπάς την οπτική ίνα, δεν χρειάζεται ειδικούς προγραμματισμούς, δεν χρειάζεται ειδικό know-how. Ό,τι ήξερες για το Ethernet, απλά πάνω από fiber καλώδια, το οποίο γίνεται out of the box για fiber to the room, παραδείγματος χάρη, με ένα καλώδιο fiber να δώσεις 64 δωμάτια με τους κλασικούς splitter, αλλά χωρίς να έχει όλο το πολυπλοκότητα που έχει το GPON και όλη αυτή η τεχνολογία που ξέρουμε σήμερα. Άρα αυτό για μας είναι κάτι που κατεβάζει τα κόστη, δίνει μεγάλη ευχρηστία, μειώνει το κενό του επιχειρηματία να επιλέξει μια διαλύση που λέει ωραία, θα το βάλω, αλλά μετά θα κάνω αύριο. Όλα αυτά τα λύνουμε με το μαγικό ραβδάκι που λέγεται η Lightning. Έτσι θέλουμε εύκολες λύσεις, απλές λύσεις, οι οποίες να προσφέρουν το επιθυμητό αποτέλεσμα. Αυτό προσπαθούμε να δώσουμε στους συνεργάτες μας και κατ' επέκταση στην ηλικία αγορά.